ήθελα πάντα να ρωτήσω για ένα πορτρέτο το οποίο σου συνοδεύει πάρα πολλά χρόνια και νομίζω πως είναι το πορτρέτο του πατέρα σου αυτό. Σύμφωνοι? Ο οποίος έχει φύγει, δεν υπάρχει πια στη ζωή. Όταν μέσα σου μιλάς μαζί του, τι του λες και τι σου λέει? Έχει φύγει σχετικό το έχει φύγει, διότι πιστεύω ακράδαντα ότι οι άνθρωποι δεν φεύγουν ποτέ. Οι ψυχές μας πλανώνται μονίμως. Και εγώ αισθάνομαι τον πατέρα μου και όλους τους ανθρώπους που έχω αγαπήσει, όπως τον πατέρα μου, τη γιαγιά μου, τον παππού μου, φίλους, τους αισθάνομαι πάντοτε κοντά μου. Και πραγματικά τους αισθάνομαι και συνομιλώ μαζί τους πάρα πολλές φορές. Ο πατέρας μου δεν έχει φύγει ποτέ. Ούτε πρόκειται να φύγει όσο θα ζω εγώ. Και όταν θα φύγω και εγώ από αυτά εδώ που συμβαίνουν, θα πάω εκεί όπου θα συναντηθούμε και πάλι. Αισθάνεσαι ότι είναι περήφανος για σένα, για αυτό που είσαι εσύ σήμερα σαν άνθρωπος? Νομίζω ότι ήταν, όσο ήταν εδώ κοντά μας, ήταν υπερήφανος, διότι έκανε ένα παιδί το οποίο μέσα στην κοινωνία λειτουργεί με κάποιους κανόνες που η λογική τις περισσότερες φορές τους διέπει, δεν έχει δημιουργήσει προβλήματα στο περιβάλλον του.